Βρισκόμαστε στην νοτιοδυτική πλευρά του Πεντελικού Όρους, σε υψόμετρο 700 μέτρων, σε ένα μέρος που έχει χαρακτηριστεί από πλήθος ιστοριών και θρύλων. Το μέρος αυτό είναι η σπηλιά του Νταβέλη, όπως έχει επικρατήσει, αν και η πραγματική ονομασία είναι η σπηλιά των Αμόμων. Κοιτάζοντας το λακανοπέδιο της Αττικής όπως εκτείνεται μπροστά μας από το ύψος της σπηλιάς, βλέπουμε την Ακρόπολη και το μυαλό μας αμέσως σκέφτεται το αρχαίο μονοπάτι όπου μεταφέρθηκαν τα μάρμαρα που έκτισαν αυτό το μεγαλούργημα τέχνης και παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς, τον Παρθενώνα. Η σπηλιά αποτελεί πτήμα του λεγόμενου λατομείου της σπηλιάς. Πρόκειται για ένα από τα πολλά λατομεία που λειτουργήσαν κατά την αρχαιότητα στην νοτιοδυτική πλαγιά της Πεντέλης. Τα λατομεία που ανοίχθηκαν εκεί τον 5ο αιώνα π.Χ. είχαν στόχο να εκμεταλλευτούν τις δύο καλύτερες φλέβες μαρμάρου του Πεντελικού Όρους. Κατά μήκος αυτών των φλεβών λειτουργήσαν λατομεία, άλλα μεγαλύτερα και άλλα μικρότερα. Ένα από τα πιο μεγάλα είναι ακριβώς αυτό, το λεγόμενο λατομείο της σπηλιάς. Ονομάστηκε έτσι δεδομένου ότι αποκαλύφθηκε η ύπαρξη του σπηλαίου. Το σπήλαιο των Αμόμων ήρθε στο φως κατά τα αρχαία χρόνια, καθώς έσκαβαν για να εξορίξουν το πολύτιμο μάρμαρο. Κάποια στιγμή, οι λατόμοι βρέθηκαν μπροστά στο σπήλαιο. Το συγκεκριμένο λατομείο γνώρισε την εγκατάλειψη όταν άρχισαν να πυκνώνουν οι φυσικοί αρμοί στο μάρμαρο, οι οποίοι το κατέστησαν μη εκμεταλλεύσιμο. Το συγκεκριμένο φαινόμενο εμφανιζόταν όλο και πιο έντονα, καθώς οι λατόμοι προχωρούσαν προς το εσωτερικό. Το σπήλαιο των Αμόμων προήλθε από την αρχαία ελληνική λέξη άμωμος, που σημαίνει αναμάρτητος, αμόλυτος. Με δεδομένο ότι το σπήλαιο αυτό αποτέλεσε πόλο έλξης για τους μοναχούς και ασκητές που εγκαταστάθηκαν σε ασκητήρια στο σημείο από τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν και μετά, έλαβε αυτή την ονομασία. Οι ασκητές παρέμειναν εκεί για περίπου 10 αιώνες. Το 1576 τους απομακρύνει ο Τιμόθεος και τους εγκαθιστά στο ναό Κοιμήσεως Θεοτόκου, την αργότερα γνωστή σε εμάς Μονή Πεντέλης. Σε ό,τι αφορά στο σπήλαιο Νταβέλη, λειτουργήσε ως καταφύγιο των μοναχών, καθότι η τοποθεσία παρήχε ηρεμία και τους βοηθούσε να αναζητήσουν και να πετύχουν τους πνευματικούς και ψυχικούς στόχους που έθεταν ως χριστιανοί ασκητές. Όταν έγινε η επανίδρυση του ελληνικού κράτους το 1836, λειτουργήσαν εκ νέου τα λατομεία στην περιοχή με βασιλική απόφαση. Ξεκίνησαν και πάλι εργασίες στο λατομείο της σπηλιάς, με στόχο να εξορυκτούν τα μάρμαρα του παλατιού του Όθωνα, όπου στεγάζεται η σημερινή Βουλή. Από αυτό το λατομείο άλλωστε φαίνεται ότι προήλθαν τα μάρμαρα που χρησιμοποιήθηκαν για την οικοδόμηση του Παρθενώνα, των Προπηλαίων, του ναού του Ηφαίστου και αρκετών ακόμα μνημείων. Η περιοχή κρίθηκε κατάλληλη για την εγκατάσταση στρατιωτικής βάσης. Άρχισαν διάφορες εργασίες, οι οποίες ίσως αποτέλεσαν το έδαφος για κάποιες μαρτυρίες κατοίκων αναφορικά με περίεργα φώτα μέσα στη νύχτα και παράξενους θορύβους. Έκλεισαν ή προσπάθησαν να κλείσουν την περιοχή για να χτίσουν ένα τεράστιο σύστημα από τούνελ γύρω από τη σπηλιά και να συνδέσουν τη σπηλιά με αυτά τα τούνελ. Η επίσημη εξήγηση ήταν και είναι ακόμη ότι ολόκληρο το σύστημα των τούνελ ήταν ένα μέρος προγράμματος του ΝΑΤΟ. Τόσο η χωροφυλακή όσο και το Υπουργείο Πολιτισμού δεν έδωσαν ποτέ καμία εξήγηση για την ακριβή φύση των έργων αυτών, ενώ το Γενικό Επιτελείο Στρατού αρνήθηκε αρχικά την οποιαδήποτε ανάμειξη στην υπόθεση. Αργότερα, και μετά από ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Ταχυδρόμος της 6 Οκτωβρίου του 1977, το ΓΕΣ παραδέχτηκε πως ο στρατός είχε ξεκινήσει άκρως απορρίττα έργα στη σπηλιά της Πεντέλης. Μετά από μερικά χρόνια, σταμάτησε η κατασκευή του συστήματος των τούνελ και οι άνθρωποι της πολεμικής αεροπορίας εγκατέλειψαν την περιοχή. Παλιοί κάτοικοι της περιοχής σχετικά με τα στρατιωτικά έργα λένε πως η απάντηση που τους είχε δοθεί τότε για την κατασκευή των διαφόρων τούνελ ήταν ότι θα τα χρησιμοποιούσαν για τη φύλαξη στρατιωτικού υλικού
το οποίο υλικό ήταν ανάγκη να φυλάσσεται σε συνθήκες υψηλής υγρασίας. Το περίεργο της υπόθεσης όμως είναι ότι ένα από τα δύο τούνελ μπορεί να το ακολουθήσεις για 80 μέτρα περίπου, και το γεγονός ότι η υγρασία είναι σε πολύ ανεβασμένα επίπεδα τα καθιστά ακατάλληλα για τη φύλαξη στρατιωτικού υλικού. Η ευρύτερη περιοχή γύρω από τη σπηλιά είχε κηρυχτεί στρατιωτική. Υπήρχε φρούρηση από στρατιώτες και απαγορευόταν η προσέγγιση πολιτών για τουλάχιστον 3 χρόνια. Τα έργα ξεκίνησαν στις αρχές φθινοπόρου του 1977 και διακόπηκαν επισήμως τον Ιούλιο του 1983. Υπήρξε μια επανέναρξη των έργων τον Αύγουστο του 1990, η οποία όμως δεν προχώρησε πέρα από το στάδιο της εγκατάστασης εργοταξιού και μηχανημάτων έξω από τη σπηλιά, καθώς και μερικών άλλων προπαρασκευαστικών εργασιών. Οι εργασίες αυτές διακόπηκαν στα τέλη του φθινοπόρου του ίδιου έτους, πριν προλάβουν να επιφέρουν αξιόλογες μεταβολές στη σπηλιά και στους γύρω χώρους από αυτήν. Και στις δύο περιπτώσεις τα έργα επισήμως εκτελούνταν για λογαριασμό της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας. Χρειάζεται να επισημάνουμε ότι το εσωτερικό της σπηλιάς δεν ήταν αυτό που βλέπουμε σήμερα. Τα έργα που ξεκίνησαν το φθινόπωρο του 1977 επέφεραν αλλαγές στο εσωτερικό της, με αποτέλεσμα να σκαφτεί εσωτερικά και να χαμηλώσει κάποια μέτρα οπυθμένα του σπηλαίου. Την περίοδο των πρώτων έργων, από το 1977 έως το 1983, κατασκευάστηκαν 4 σύραγγες, συνολικού μήκους πολλών δεκάδων μέτρων. Πέρα από την εκβάνθηση του πυθμένα της σπηλιάς, έγινε και αντιστήριξη με μπετόν του εδάφους, δίπλα στην εκκλησία όπου βρίσκεται στην είσοδο της σπηλιάς, ώστε να μην καταρρεύσει. Σε όλο το διάστημα των 6 περίπου χρόνων που διήρκησαν τα έργα του 1977, αυτές ήταν οι μοναδικές εργασίες που έλαβαν χώρα στο εσωτερικό της σπηλιάς. Από τις 4 σύραγγες σώζονται 2, όπου βρίσκονται αριστερά και δεξιά της περιοχής, όπου βρίσκεται η είσοδος της σπηλιάς. Τα συγκεκριμένα έργα αποτέλεσαν κέντρο επικαιρότητας και δημιούργησαν πολλά ερωτήματα στην κοινή γνώμη, μέχρι το σημείο που τέθηκαν και ερωτήσεις μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο για την φύση των συγκεκριμένων έργων στο Πεντελικό Όρος. Τα έργα στη σπηλιά και η μυστικότητά τους, αλλά και η εμπλοκή του ΝΑΤΟ και κυρίως των Αμερικανών, δημιούργησε ένα πέπλο μυστηρίου, όπου αυτό με τη σειρά του άρχισε να δημιουργεί μια αλυσιδωτή αντίδραση από ιστορίες συνωμοσιολογικής φύσεως. Μέχρι και σήμερα υπάρχει πλήθος ιστοριών και απόψεων για το τι έγινε τελικά και τι ακριβώς επιζητούσαν οι Αμερικανοί στην Πεντέλη. Μία από τις θεωρίες που έχει επικρατήσει είναι ότι όλη η δραστηριότητα με τα έργα στην Πεντέλη έχει να κάνει σχέση με τις ιδιότητες του πεντελικού μαρμάρου. Η γεωλογική σύσταση του πεντελικού μαρμάρου είναι κυρίως μάρμαρο μοναδικό στον κόσμο για την καθαρότητα και μοναδική κρυσταλλοδομή του, πάντα σύμφωνα με το ΙΓΜΕ, το Ινστιτούτο Γεωλογικών Μελετών και Ερευνών της Ελλάδας. Όταν τα πεντελικά μάρμαρα εκτεθούν στους ατμοσφαιρικούς παράγοντες, δημιουργείται χρυσό επιφανειακό επίχρησμα που κάνει ιδιαίτερα επιβλητικά τα μνημεία και τα αγάλματα που κατασκευάζονται από το συγκεκριμένο μάρμαρο. Επίσης, μεταξύ των στρωμάτων μαρμάρου υπάρχει και σχιστόλιθος, εμπλουτισμένος με γραφίτι, ο οποίος γραφίτης είναι πολύ καλός αγωγός του ηλεκτρισμού. Εξαιτίας αυτού, ο πεντελικός σχιστόλιθος είναι άριστος αγωγός ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Κατόπιν δοκιμών σε πεντελικό μάρμαρο με ακτίνες λέιζερ, διαπιστώθηκε ότι το τελευταίο διαθέτει πιεζοηλεκτρικές ιδιότητες, δηλαδή αποδίδει ηλεκτρικό φορτίο όταν υποβάλλεται σε συνθήκες αυξημένης πίεσης. Ένα άλλο παράδοξο φαινόμενο είναι η υπέρμετρη συγκέντρωση μικροσεισμικών δονήσεων στην περιοχή μεταξύ 7 το απόγευμα και 9 η ώρα το βράδυ, σε 24 ώρες σχεδόν βάση. Οι σεισμικές αυτές δονήσεις προκαλούν τη συμπίεση των φλεβών μαρμάρου και έτσι το μάρμαρο, συμπιεζόμενο, λόγω του φαινομένου του πιεζοηλεκτρισμού, δημιουργεί ηλεκτρικά φορτία.
Είναι αρκετά ενδιαφέρον το γεγονός ότι το βουνό της Πεντέλης κρύβει στο υπέδαφος του μια σεισμογενή εστία, η οποία μάλιστα έχει δώσει κατά το παρελθόν αρκετά ισχυρούς σεισμούς, όπως αναφέρεται και στο βιβλίο με το όνομα Πεντέλη του αρχιμανδρίτη της Μονής Πεντέλης, Τιμοθέου Κιλίφη. Θα μπορούσε η αιτία των φαινομένων των οποίων έχουν αναφερθεί στο πεντελικό όρος να οφείλεται στην εκπομπή τέτοιων δυναμικών πεδίων? Μπορούν να ενισχύσουν τα συγκεκριμένα ηλεκτρομαγνητικά πεδία φαινόμενα που είναι συνυφασμένα με τις θεωρίες του παραφυσικού, ή πολύ απλά μπορεί να λειτουργούν ως παραμορφωτικοί καθρέπτες της πραγματικότητας, επηρεάζοντας την αντίληψη του επισκέπτη του χώρου? Είναι ένας χώρος ο οποίος χρήζει μιας ιδιαίτερης δύναμης. Θέλει πολύ προσοχή, δεν θέλει λεονταρισμούς. Έχουν ακουστεί εκατοντάδες περιστατικά για εμφανίσεις οντοτήτων, για απαγωγές, για ανθρώπους που χάσανε, ας πούμε, 1-2 ώρες από τη ζωή τους, δεν ξέραν πού ήταν. Βέβαια, σε συνδυασμό, πάντοτε όπως είπα και προηγουμένως, με τη σοβαρότητα της έρευνας, όταν, ας πούμε, ένας ο οποίος είναι εμφανώς ναρκωμανής σου λέει ότι έχασα 2 ώρες από τη ζωή μου κτλ. Προφανώς ο άνθρωπος μπορεί να ήταν και σε μια κατάσταση ναρκωτικών. Αλλά όταν πηγαίνουν ομάδες, όπως είπα προηγουμένως, που θέλεις, ας πούμε, να πιστοποιήσεις κάτι και θέλεις και κάποιες άλλες μαρτυρίες, δεν είναι δυνατόν όλοι να έχουν μια παράκρουση να βλέπουν κάτι. Άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν καθόλου σχέση με το χώρο, δεν τους είχες πει κάποια πράγματα, όταν πηγαίνουν εκεί πέρα μέσα βλέπουν orbs, τους χαλάνε μηχανήματα, αισθάνονται άσχημα. Αυτό που είναι φοβερό και τρομερό είναι ότι έχει σαρωθεί από τους Αμερικανούς, από το ΝΑΤΟ, έχει πάρθει όλη η λατύπη. Η λατύπη είναι το κομμάτι της πέτρας που υπήρχε σε όλη τη σπηλιά. Εικάζεται με απλές μετρήσεις ότι πρέπει να έχουν φύγει πάνω από 150 με 200 τόνοι πέτρα από το σπήλαιο. Έχουν κατέβει στάθμοι κοντά στο 1,5-2 μέτρα από όλο το σπήλαιο κτλ. Λατύπη, η οποία αυτή χρησιμοποιείται σύμφωνα με αξιωματικούς που έχω στα σώματα ασφαλείας και στο στρατό, αλλά και από το γνώση που έχω από την επιστήμη που υπηρετώ, ότι χρησιμοποιούνται για τις τηλεπικοινωνίες που έχουν σχέση με τους δορυφόρους και με την οπτική ίνα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό πάρα πολύ και είναι από μια ιδιαίτερη περιοχή. Ξέρω ότι τα πήρανε, δηλαδή ολόκληρα φορτηγά, δηλαδή, που αυτό κανονικά απογορεύεται. Αλλοιώσαν το χώρο, δεν ξέρω αν έχουν βρει αρχαία. Μου φαίνεται ένας χώρος ο οποίος, αν λειτουργούσε σαν σπήλαιο των νυμφών, όπως λέγανε κτλ., δεν είναι δυνατόν να υπάρχει μόνο αυτό το μικρό, ας πούμε, το ναΐσκος, ο οποίος πρέπει να μπει έρπινγκ στο σπήλαιο μέσα για να το δεις κτλ. Πρέπει να υπήρχαν και άλλα πράγματα. Επίσης και το εκκλησάκι πάνω έχει πράγματα τα οποία ακόμα και στη βυζαντινή επιστήμη, ας πούμε, σχετικά με τις εικόνες και με τα εγχάρακτα που υπάρχουν πάνω στους τοίχους, είναι πολύ περίεργο. Δηλαδή, ας πούμε, υπάρχει πολλές φορές η επικόνηση αγγέλων, του Αρχάγγελου Μιχαήλ και αυτά, που σημαίνει ότι εκεί είναι για προστασία. Η Πεντέλη αποτελεί μία μόνο ράχη, από τα δυτικά προς τα ανατολικά, σχήματος πυραμίδας και με μέγιστο ύψος από την επιφάνεια της θάλασσας, τα 1109 μέτρα. Γεωλογικώς, μαζί με τον ημιτό, θεωρούνται 2 από τα αρχαιότερα βουνά της Ευρώπης. Από την εποχή του Θουκυδίδη και μετά, το βουνό φέρεται με το όνομα Βρυλισσός, εξού και ο παρακείμενος συνοικισμός των Βρυλισσίων. Πεντελικών ονομάστηκε αργότερα από τον αρχαίο Δήμο Πεντέλης, ο οποίος εντοπιζόταν κοντά στη σημερινή Μονή Πεντέλης. Βρυλισσός ήταν η αρχαιότερη ονομασία του πεντελικού όρους. Βρυλισσός σημαίνει ισχυρός λίθος, από τα συνθετικά βριάο βριό, έχον ισκή και λαάς πέτρα, λατομείο, κατάληξη που δηλώνει τον τόπο, δηλαδή η περιοχή ο τόπος με την σκληρή πέτρα. Η ονομασία του Πεντελικού κατά τα χρόνια που πολλοί μοναχοί ασκήτευαν σε αυτό είχε την ονομασία το όρος των Αμόμων. Εξού και λόγω της ασκητικής κοινότητας που είχε αναπτυχθεί στη σπηλιά, η σπηλιά πήρε την ονομασία το σπήλαιο των Αμόμων. Το εκκλησάκι στην είσοδο της σπηλιάς είναι διπλό. Έχει δηλαδή 2 ιερά,
Το ιερό που βλέπει προς το εσωτερικό της σπηλιάς θεωρείται ότι κτίστηκε μεταξύ 10ου και 11ου αιώνα και είναι αφιερωμένο στον Άγιο Νικόλαο, ενώ το άλλο, του Αγίου Σπυρίδωνα, θεωρείται αρχαιότερο. Οι εικασίες μιλούν ότι οι εκκλησίδες έχουν χτιστεί πάνω σε αρχαίο ιερό του Πανός, αν και δεν υπάρχουν εμφανή στοιχεία που να υποστηρίζουν κάτι τέτοιο. Ήδη αρκετούς αιώνες νωρίτερα είχε ξεκινήσει στην Ελλάδα η εξάπλωση του ασκητισμού και του μοναχισμού. Οι χριστιανικές παραστάσεις στο βράχο του ιερού του Αγίου Σπυρίδωνα στα δεξιά της εισόδου της σπηλιάς χρονολογούνται τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν, αρκετούς αιώνες πριν την ανέργεση του ομώνυμου εκκλησιδίου και του δίδυμού του Αγίου Νικολάου. Από διάφορες αναφορές γίνεται φανερό ότι τα βουνά της Αττικής στην περίοδο της Οθωμανικής κατοχής και ιδιαίτερα η Πεντέλη, με την πολυπληθή κοινότητα μοναχών και ασκητών, αποτέλεσαν σε αρκετές περιπτώσεις τόπους καταφυγής Αθηναίων και λοιπόν κατοίκων της. Ο χώρος της σπηλιάς με αυτόν τον τρόπο αποτέλεσε μια κοινότητα όχι μόνο ασκητική. Επίσης, η σπηλιά εκείνη την εποχή, η είσοδός της κλεινόταν από ένα τείχος, όπου ένα πολύ μικρό μέρος του σώζεται σήμερα. Το Πεντελικό έχει τις δικές του ιστορίες που αντλούνται μέσα από τις λαογραφικές παραδόσεις. Μια ιστορία που είναι ευρέως γνωστή και είναι σχεδόν απόλυτα συνδεδεμένη με τη σπηλιά των Αμόμων είναι αυτή του μυστηριώδης Λίσταρχου Νταβέλη. Ο Χρήστος Νταβέλης, με πραγματικό όνομα Χρήστος Νάτσιος, ήταν γνωστός ληστής της Αττικής. Αρχικά βοσκός σε κοπάδια της Μονής Νταού Πεντέλης. Κάποια στιγμή ο ηγούμενος της Μονής του έδωσε ένα ερωτικό γράμμα για να το παραδώσει σε μία μοναχή. Ο Νταβέλης το άνοιξε, το διάβασε και αποφάσισε να επισκεφτεί ο ίδιος τη μοναχή, την οποία ερωτεύτηκε. Όταν το έμαθε ο ηγούμενος, τον κατηγόρησε για κλοπή και έτσι ξεκίνησε και το όνομά του σαν ληστής, το οποίο τίμησε δεόντως. Μετά από διάφορα περιστατικά, βρήκε καταφύγιο στα βουνά. Το 1855 λέγεται ότι η συμμορία του Νταβέλη δρούσε στη βορειοανατολική Αττική, στην περιοχή του Μαραθώνα και χρησιμοποιούσε το σπήλαιο για κρυψώνα. Η Ιταλίδα κόμισσα Λουίζα Μπανκόλη τον ερωτεύτηκε, αλλά δεν ήταν αυτό για το οποίο έγινε ευρέως γνωστός. Διαδόθηκε η φήμη του καθώς συμμετείχε σε πράξεις που εξελίχθησαν από τους Έλληνες ως πράξεις αντίστασης εναντίον της ξένης αυθαιρεσίας. Τελικά μεγάλη δύναμη χωροφυλάκων κατόρθωσε να τον περικυκλώσει, με αρχηγό τον Γιάννη Μέγα, πρώην σύντροφο του Νταβέλη, που είχε ερωτευτεί την όμορφη κόμισσα. Κατά τη σύγκρουση που ακολούθησε, μονομάχησαν μέχρι θανάτου. Ο Νταβέλης φώναξε: «Ούτε ο Νταβέλης στα βουνά, ούτε ο Μέγας στα παλάτια». Το 1856, για αρκετές ημέρες, το κεφάλι του Νταβέλη στήθηκε καρφωμένο σε ένα κοντάρι στην πλατεία Συντάγματος. Η σπηλιά και γύρω χώροι της έχουν κάποια στοιχεία που από μόνα τους δημιουργούν την περιέργεια στον επισκέπτη, πέρα από το κομμάτι της ιστορίας των σειραγκών, αλλά και της ίδιας της σπηλιάς. Ο χώρος της σπηλιάς ελκύει κατά καιρούς πολλούς ερευνητές και τα φαινόμενα που έχουν μαρτυρηθεί είναι τόσο πολλά και τόσο διαφορετικά το ένα με το άλλο, που είναι δύσκολη ακόμα και η κατάταξή τους σε κατηγορίες. Εμφάνιση αλοειδών οντοτήτων, χωροχρονικά κενά, ύπαρξη πνευμάτων στο χώρο, ηχητικά φαινόμενα και η λίστα συνεχίζεται. Στην ευρύτερη περιοχή αλλά και στην σπηλιά υπάρχουν διάφορα σύμβολα όπου είναι σκαλισμένα χωρίς κανείς να γνωρίζει την προέλευσή τους. Στα αριστερά και λίγο μετά την είσοδο της σπηλιάς, πάνω σε ένα τείχομα, υπάρχει μια σκαλισμένη παλάμη, η οποία αναφέρεται ότι από καιρό σε καιρό μετακινείται. Μελετώντας τους τρύλους που περιβάλλουν με μυστήριο τον χώρο της σπηλιάς, μπορεί κανείς εύκολα να κατανοήσει
ότι ο Νταβέλης βάσει των χρονολογιών ουδέποτε έχει ερωτευτεί κάποια δούκισσα, μα ούτε και είχε χρησιμοποιήσει ποτέ τη σπηλιά σαν άνδρο του. Πολλές από τις λαογραφικές παραδόσεις του χώρου μιλούν για τούνελ που ξεκινούσαν από το εσωτερικό της σπηλιάς, τούνελ που έφταναν μέχρι και κάτω από το βράχο της Ακρόπολης, αλλά και στο ανάκτορο της δούκισσας Πλακεντίας. Τα μόνα τούνελ που έχουν απομείνει ή τουλάχιστον μπορούμε να δούμε και να επισκεφθούμε μετά την περίοδο των έργων στη σπηλιά είναι δύο. Το ένα τούνελ οδηγεί σε μια μικρή λιμνούλα γνωστή ως τη λιμνούλα των Νυμφών, μετά από κατάβαση μέσα σε αυτό, και το άλλο βρίσκεται εντός του βάθους του σπηλαίου, με την διαφορά ότι χρειάζεται να σκαρφαλώσει κάποιος περίπου 4 μέτρα για να εισέλθει στο συγκεκριμένο χώρο, όπου φαίνεται λόγω των έργων το υπόλοιπο κομμάτι να έχει μπαζωθεί. Επίσης υπάρχουν απόψεις ακόμα και για τα δύο οστεοφυλάκια, τα οποία υπάρχουν εντός του εσωτερικού των δύο εκκλησίδων, ότι ήταν και αυτά είσοδοι κάποιων τούνελ, κάτι που δεν ισχύει. Μία από τις πιο παλιές αναφορές που υπάρχουν για το χώρο της σπηλιάς βρίσκεται στα γραπτά του Ελβηγιά Τσελεμπή, ενός περιηγητή όπου στα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, κατά τον 17ο αιώνα, επισκέφθηκε τον χώρο της σπηλιάς. Ο Ευλίγια Τσελεμπή αναφέρει: «Εκεί, μες στις ανήλαγες σπηλιές, δεχόντουσαν να θαυτούν τα πιο φωτεινά πνεύματα, για χάρη της τέχνης και της επιστήμης. Εκεί μέσα γινόταν η μοίησή τους και εκεί μάθαιναν τον τρόπο να συνεννοούνται μεταξύ τους, μεταβιβάζοντας τη σκέψη τους χωρίς να χρησιμοποιούν ομιλία. Εκεί μάθαιναν και ένα σωρό μαγικές αγωγές και τελέσματα». Πολλοί που έχουν αξιολογήσει το έργο του Τσελεμπή αναφέρουν ότι παρόλο που πολλές φορές αναφέρεται διεξοδικά και με ακρίβεια, ειδικά στα γεγονότα στα οποία ήταν παρόν, άλλες φορές αναμειγνύει μύθους με ιστορικά γεγονότα. Προσπαθεί να παρουσιάσει το έργο του με λογοτεχνικό τρόπο και γι' αυτό τοποθετεί πολλές φορές τον εαυτό του παρόντα σε γεγονότα. Οι διάφοροι εκδότες, επιμελητές και μεταφραστές των απομνημονευμάτων του Τσελεμπή βασίστηκαν σε άλλες παλαιότερες μεταφράσεις, οι οποίες και αυτές είχαν βασιστεί σε άλλες παλαιότερες, με αποτέλεσμα να υπάρχουν παραφράσεις και παρερμηνίες στα γραφόμενά του. Κατά τη διάρκεια της ημερήσιας έρευνας, επισκεφτήκαμε τον χώρο της σπηλιάς με σκοπό να εισέλθουμε στα δύο εναπομείναντα τούνελ στο εσωτερικό της, ξεκινώντας από αυτό που καταλήγει στη μικρή λιμνούλα των Νυμφών. Εδώ από εδώ και πέρα έχεις σκαλοπάτια. Είναι εύκολο. Λίγο πριν εισηρθούμε προς το τελευταίο σημείο για να συναντήσουμε την μικρή λιμνούλα, αντικρίσαμε τις ανθρώπινες παρεμβάσεις που έχουν γίνει από επισκέπτες. Επισκέπτες που μπήκαν στον κόπο να σχηματίσουν φράσεις, ακόμη και γκράφιτι στα τυχώματα του τούνελ. Και μάλιστα σε ένα σημείο που υπάρχουν χαραγμένα ονόματα, που εικάζεται ότι είναι από την εποχή που οι μοναχοί του Πεντελικού χρησιμοποιούσαν τη σπηλιά σαν σκήτη. Πάμε τώρα, εδώ είναι ένα στενό τούνελ, το οποίο χρειάζεται να σκύψουμε για να μπορέσουμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ είναι η λιμνούλα. Εδώ πέρα μαζεύεται νερό, σταγόνα από το νερό που συγκρατεί το έδαφος και στάζει. Από τη λιμνούλα των Νυμφών μεταβήκαμε στο επόμενο τούνελ, όπου βρίσκεται στο βάθος της σπηλιάς. Μπαίνοντας από το άνοιγμα που βρίσκεται στο βράχο, κατεβήκαμε τη μεταλλική σκάλα, όπου οδηγεί μέσα στο τούνελ.
Στις σύραγγες αριστερά και δεξιά του χώρου της σπηλιάς έχει παρατηρηθεί το φαινόμενο από πολλούς επισκέπτες της ασυνήθιστα μεγάλης φθοράς των μεταλλικών υποστηλώσεων που χρησιμοποιήθηκαν. Επίσης, το αξιοπερίεργο είναι ότι η υποστήλωση που έχει χρησιμοποιηθεί σε κάποια πτήματά της χρησιμοποιούνται και ξύλινοι δοκοί, όπου διατηρούνται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, παρόλη την έκθεσή τους σε εξωτερικούς παράγοντες. Κάτι που χρειάζεται να σημειωθεί είναι και η σχετική προχειρότητα του σχεδιασμού της υποστήλωσης των σειραγγών. Κάτι που υποδηλώνει βάσει πολλών απόψεων που έχουν ακουστεί ότι ίσως κάποιον άλλο σκοπό είχαν τα έργα στο χώρο της σπηλιάς. Σαν κάποιοι να αναζητούσαν κάτι, και βάσει αυτής της απόψεως δεν γνωρίζουμε αν το βρήκαν ή όχι. Ο χώρος της σπηλιάς γενικότερα βάσει μαρτυριών, πέρα από την άβρα του παραφυσικού και τις μυστηριώδεις ιστορίες και θρύλους που τον περιβάλλουν, υπάρχουν και ανθρώπινες δραστηριότητες που αφορούν τελετές μαύρης μαγείας, παράνομες δοσοληψίες αλλά και νεοπαγανιστικές ιεροτελεστίες, ιδίως κατά τις βραδινές ώρες. Είναι μια περιοχή που το βράδυ κρίνεται μη ασφαλής και δεδομένου της απομακρυσμένης θέσης που βρίσκεται, αυξάνει κατακόρυφα το βαθμό επικινδυνότητας. Σε πολλά σημεία στις σύραγγες, στη σπηλιά αλλά ακόμα και στο βάθος του τούνελ της λιμνούλας των νυμφών υπάρχουν κεράκια, χαραγμένοι σχηματισμοί και διάφορα άλλα απομεινάρια από τελετουργικά. Πριν πραγματοποιήσουμε τη βραδινή ερευνά μας στον χώρο της σπηλιάς, πρώτα κάναμε μία στάση λίγο πιο χαμηλά, στους πρόποδες του Πεντελικού, στο ορυχείο των 40 δράκων. Πιθανολογείται ότι πρόκειται για εγκαταστάσεις εξόρυξης σιδήρου, η λειτουργία των οποίων δεν αποκλείεται να έχει ξεκινήσει και από την αρχαιότητα. Οπωσδήποτε όμως χρησιμοποιήθηκαν και κατά τη σύγχρονη εποχή. Η ομάδα μας αποφάσισε να ερευνήσει το ορυχείο, πραγματοποιώντας μια βραδινή έρευνα. Μεταφέρομαστε 15 μέτρα κάτω από την επιφάνεια του εδάφους με μια wide spectrum κάμερα, ένα EVP recorder και ένα EMF. Το ορυχείο εξερευνείται σχετικά εύκολα, μέχρι τα 40 μέτρα περίπου, και μετά ξεκινάει ένα στενό πέρασμα που οδηγεί σε άλλα δύο διαδοχικά στενά περάσματα, όπου μετά από λίγα μέτρα τερματίζει. Μετά την είσοδό μας στο ορυχείο, και αφού έχουμε περιηγηθεί μέσα σε αυτό, ξεκινάμε να πραγματοποιούμε την πρώτη συνεδρία EVP στον χώρο. Υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας? Εάν ναι, μπορεί να έρθει κοντά στις συσκευές που κρατάω στα χέρια μου. Εδώ ήταν αρχαίο λατομείο. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο μετά από την ερώτηση του Θοδωρή. Εδώ ήταν αρχαίο λατομείο. Εδώ ήταν αρχαίο λατομείο. Εδώ ήταν αρχαίο λατομείο. Εάν πλησιάσει τη συσκευή που κρατάω στο αριστερό μου χέρι, θα αναβοσβήσουν τα λαμπάκια που είναι πάνω στο δέκτη. Να κάνεις αισθητή την παρουσία σου. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας?
Μας βλέπεις, είσαι κοντά μας. Θα κάνω μια ενόχληση προς την πλάτη μου. Αυτή τη στιγμή η κάμερα μου κάνει face recognition. Λίγα εκατοστά πιο πέρα από το αριστερό σου χέρι. Τώρα σταμάτησε να το κάνει. Εάν είσαι κοντά μας, μπορείς να μιλήσεις μέσω της συσκευής που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Εάν με πλησιάσεις, κοντά σε αυτή τη συσκευή, η συσκευή θα ανάψει. Πλησίασέ την. Πώς είναι εδώ? Εάν σε ενοχλούμε, μπορείς να πλησιάσεις τις συσκευές και να μας δώσεις το μήνυμα. Δεν έχουμε έρθει για κακό εδώ. Μπορείς να πλησιάσεις αν θες τη συσκευή με το κόκκινο φωτάκι και να μιλήσεις σε αυτήν και να πεις ό,τι θες, ώστε να μπορέσουμε να τα ακούσουμε. Και να μιλήσεις σε αυτήν και να πεις ό,τι θες, ώστε να μπορέσουμε να τα ακούσουμε. Ή επηρεάζοντας τη συσκευή που έχει τα λαμπάκια, να τα κάνεις να ανάψουν. Εάν μπορείς να μας ακούσεις ή να μας δεις, εάν μας πλησιάσεις θα μπορέσουμε να το καταλάβουμε μέσω των συσκευών που κρατάμε. Μετά τη συνεδρία EVP, η ομάδα αποφασίζει να πραγματοποιήσει μια συνεδρία με Spirit Box. Να τονίσουμε ότι βρισκόμαστε αρκετά μέτρα κάτω από την επιφάνεια της γης και αυτή τη φορά επιλέγουμε το Spirit Box να σαρώνει μόνο βραχαίες συχνότητες. Σε διευκολύνει αυτή η συσκευή για να τη λύσεις? Να κάνω μια ερώτηση. Αφήνουμε λίγο. Πού βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή? Είσαι καλά εκεί που είσαι? Αποχωρούμε από το ορυχείο των 40 δράκων και ένα σύγχρονο τρίλος που ήθελε τις στοές του ορυχείου να επικοινωνούν με τη μονή Πεντέλης δεν φάνηκε να επιβεβαιώνεται. Ενώ ένας παλιότερος τοπικός τρίλος που το ονομάζει Σπηλιά των 40 δράκων, ούτε και αυτός επιβεβαιώθηκε, αφού κατά την παραμονή μας στο εσωτερικό του ορυχείου δεν εμφανίστηκε κάποιος δράκος. Το πεντελικό έχει αλλάξει μορφή. Η αναρχιδόμηση αλλά και οι πυρκαγιές κυριολεκτικά έχουν απογυμνώσει την επιφάνειά του, με αποτέλεσμα η όψη του να δείχνει λιγότερο φιλική στα μάτια των επισκεπτών. Πλέον επικεντρωνόμαστε στην επόμενη βραδινή έρευνα, στους χώρους της Σπηλιάς και των Σιραγκών. Το φως της ημέρας πέφτει και το τοπίο του πεντελικού φαντάζει απόκοσμο. Οφείλουμε να εντείνουμε την προσοχή μας στο θέμα της ασφάλειας, δεδομένου ότι θα είμαστε αρκετά απομακρυσμένοι
και απομονωμένοι σε ένα χώρο που κρύβει αρκετούς κινδύνους. Όπως κάθε φορά έτσι και τώρα, οφείλουμε να περιηγηθούμε στους γύρω χώρους, ώστε να εξακριβώσουμε ότι είμαστε οι μόνοι στην περιοχή της Σπηλιάς, αλλά και των Σιραγκών, και ότι δεν έχουμε κάποια ανθρώπινη παρουσία εκτός της ομάδος. Επίσης, είναι κάτι που χρειάζεται να το έχουμε υπόψη μας κατά όλη τη διάρκεια της βραδινής έρευνας. Αποφασίζουμε να ξεκινήσουμε την έρευνα από το χώρο της Σπηλιάς και το εσωτερικό της, και στη συνέχεια να πραγματοποιηθούν κάποιες συνεδρίες CVP. Η ομάδα ξεκινάει την κατάβασή της στο εσωτερικό της Σπηλιάς, με μια υπέρυθρη κάμερα και ένα φορητό εγγραφέα ήχου, και στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφονται κάποια ηχητικά φαινόμενα, όπου κάποια από αυτά καταφέρουν και γίνονται αντιληπτά και από τα μέλη της ομάδας. Η ομάδα μόλις που έχει ξεκινήσει το μονοπάτι που οδηγεί στο εσωτερικό της Σπηλιάς, και εκείνη τη στιγμή καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, το οποίο καταγράφεται από το φορητό εγγραφέα ήχου, αλλά όχι από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Κάτι. Σε αυτό το σημείο γίνεται αντιληπτό ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου ακούγεται σαν μια ανθρώπινη φωνή μέσα από τη Σπηλιά, όπου την αντιλαμβάνεται ένα εκ των 3 μελών της ομάδας, που οδηγούνται προς το εσωτερικό της Σπηλιάς. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο καταγράφηκε από το φορητό εγγραφέα ήχου, αλλά και από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Άκουσες κάτι? Άκουσες κάτι? Οπ. Τι ακούστηκε? Μια φωνή. Με την είσοδο της ομάδας στη Σπηλιά και πλησιάζοντας προς το μέσο του μονοπατιού που οδηγεί προς το βάθος της, τα 2 από τα 3 άτομα της ομάδος ακούν μία φωνή. Οπ. Τι ακούστηκε? Μια φωνή. Από πού? Εκεί. Μια αντρική φωνή άκουσες. Ναι. Μετά και από το συγκεκριμένο περιστατικό, αποφασίζουμε να πραγματοποιήσουμε την πρώτη συνεδρία της βραδινής έρευνας. Πριν ακούσαμε έναν ήχο. Ήσουν εσύ?
Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας μέσω της συσκευής που κρατάω στο χέρι μου. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και μόλις που έχει ξεκινήσει η συνεδρία EVP, καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου καταγράφεται από τον φορητό εγγραφέα ήχου και όχι από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας μέσω της συσκευής που κρατάω στο χέρι μου. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας μέσω της συσκευής που κρατάω στο χέρι μου. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας μέσω της συσκευής που κρατάω στο χέρι μου. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας μέσω της συσκευής που κρατάω στο χέρι μου. Εδώ είναι το αρχαίο βουνό που ονομάζεται Βρυλισσός. Εάν είσαι εδώ μαζί μας και μας βλέπεις, πλησίασε τη συσκευή που κρατάω στο αριστερό μου χέρι και κάνε οτιδήποτε θέλεις. Βγάλε έναν ήχο, πες κάτι. Μην ακολουθήσεις ερωτήσεις. Εδώ εντοπίζεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου καταγράφεται από τον φορητό εγγραφέα ήχου, αλλά όχι από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Και κάνε οτιδήποτε θέλεις. Βγάλε έναν ήχο, πες κάτι. Μην ακολουθήσεις ερωτήσεις. Η ομάδα αποφασίζει να συνεχίσει, πραγματοποιώντας μια δεύτερη συνεδρία EVP στο κέντρο της σπηλιάς. Εάν υπάρχει κάποιος εδώ, ή κάποια ή κάτι, έχει το ελεύθερο να χρησιμοποιήσει τις συσκευές μας και μέσα από αυτές να επικοινωνήσει, ώστε να ακούσουμε τι έχει να μας πει. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και μόλις έχει ξεκινήσει η δεύτερη συνεδρία EVP της ομάδας, καταγράφεται ένα οπτικό φαινόμενο. Έχει το ελεύθερο να χρησιμοποιήσει τις συσκευές μας και μέσα από αυτές να επικοινωνήσει. Από πάνω και αριστερά της οθόνης εμφανίζεται μία ομιχλώδης ανομαλία, η οποία μόλις φτάνει στα δεξιά του Γιάννη, πραγματοποιεί μία στροφή σχεδόν 90 μοίρες και κατευθύνεται μπροστά του και εξαφανίζεται. Να τονίσουμε ότι η μόνη πηγή φωτός που υπάρχει στο χώρο είναι από το φως της υπέρυθρης κάμερας. Είναι κάποιος εδώ, σε αυτή εδώ τη σπηλιά? Ήταν εδώ οι μοναχοί και ασκητεύανε? Είναι κάποιος εδώ? Σε αυτό το σημείο καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο στον φορητό εγγραφέα ήχου. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο δεν καταγράφηκε από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας.
Είχαν έρθει εδώ πέρα οι Αμερικανοί και σκάψανε το βουνό. Κάνανε σύραγγες. Η ομάδα μετά και από τη συγκεκριμένη συνεδρία CVP αποφασίζει να κάνει ένα διάλειμμα και να επανέλθει στο εσωτερικό της σπηλιάς, αυτή τη φορά θέτοντας σε δοκιμή μια κάμερα τρισδιάστατης σάρωσης και πραγματοποιώντας 2 εκ νέου συνεδρίες CVP. Για λόγους κατανόησης και καλύτερης ευκρίνειας, χρειάζεται να εξηγήσουμε το πώς ακριβώς η κάμερα τρισδιάστατης σάρωσης λειτουργεί και τι προσπαθούμε να πετύχουμε. Ουσιαστικά το οπτικό αποτέλεσμα που δημιουργεί η συγκεκριμένη κάμερα βγαίνει από τη δημιουργία ενός αισθητήρα, όπου λειτουργεί με υπέρυθρες ακτίνες λέιζερ και σαρώνει τον χώρο, προβάλλοντας μια τρισδιάστατη απεικόνιση του χώρου, χωρίς την ανάγκη χρήσης εξωτερικού φωτισμού. Που σημαίνει, ασχέτως εξωτερικού φωτισμού, το οπτικό αποτέλεσμα που λαμβάνεται είναι μόνο από τη σάρωση του αισθητήρα μέσω των υπέρυθρων ακτίνων. Επίσης, εκτός της τρισδιάστατης απεικόνισης, υπάρχει και η δυνατότητα εντοπισμού σκελετικών δομών που είναι κοντά στη μορφή του ανθρώπινου σώματος, χρησιμοποιώντας έναν αισθητήρα κίνησης σε συνδυασμό με τον αισθητήρα που λαμβάνει δεδομένα από τις υπέρυθρες ακτίνες λέιζερ. Για λόγους ευκρίνειας, χρειάζεται να τονίσουμε ότι για τις συγκεκριμένες συνεδρίες όπου θα πραγματοποιήσουμε, θα χρησιμοποιηθεί μια υπέρυθρη κάμερα, αλλά και μια wide spectrum κάμερα. Επίσης, ο φορητός εγγραφέας ήχου θα είναι τοποθετημένος δίπλα από το κάθε ερευνητικό μέλος της ομάδας που θα πραγματοποιεί τη συνεδρία, όπου στα χέρια του θα κρατάει και 2 μαγνητόμετρα διαφορετικού τύπου. Οι συγκεκριμένες συνεδρίες θα πραγματοποιηθούν έξω από την είσοδο του τούνελ που οδηγεί στη μικρή λιμνούλα των νυμφών στο εσωτερικό της σπηλιάς. Μπορείς να πεις οτιδήποτε θέλεις. Και στη συσκευή που έχω δεξιά μου. Οτιδήποτε θέλεις. Μην ακολουθείς ερωτήσεις. Σε ενοχλούμε που είμαστε εδώ? Εάν ναι, πλησίασέ με. Μπορείς να πεις οτιδήποτε θελήσεις. Τι? Είδα κάτι στην είσοδο της σπηλιάς. Όχι, ήταν ψηλά, Ήταν ψηλά στην είσοδο της σπηλιάς. Δηλαδή στον ουρανό, δεν ήταν κάτι λογικό. Κλείσε το κακό. Γράφε εδώ. Εάν ήσουν εσύ στην είσοδο της σπηλιάς, πλησίασε κοντά στις συσκευές αυτές, πλησίασε κοντά σε μένα και μπορείς να πεις οτιδήποτε θελήσεις. Εάν με πλησιάσεις, θα ανάψουν τα λαμπάκια σε αυτή τη συσκευή. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο στο μικρόφωνο του φορητού ψηφιακού εγγραφέα, όπου είναι τοποθετημένο στα δεξιά του Θοδωρή. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο καταγράφεται και από το μικρόφωνο της wide spectrum κάμερας, αλλά δεν καταγράφεται από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Θα ανάψουν τα λαμπάκια σε αυτή τη συσκευή. Η ομάδα αποφασίζει να συνεχίσει με μια δεύτερη συνεδρία EVP, όπου θα είναι και η τελευταία στο εσωτερικό της σπηλιάς. Είναι κάποιος εδώ? Είναι κάποιος εδώ που θα ήθελε να δηλώσει την παρουσία του μέσα από τις συσκευές μας?
Σε αυτή εδώ τη σπηλιά είχαν έρθει άνθρωποι και σκάψανε. Εδώ ήταν η σπηλιά των αμόμων. Χώτισαν εδώ οι μοναχοί και ασκητεύανε. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο από το μικρόφωνο της Wide Spectrum κάμερας, αλλά δεν καταγράφεται από το μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα ήχου που βρίσκεται τοποθετημένος δίπλα στον Γιάννη, αλλά ούτε και από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Χώτισαν εδώ οι μοναχοί και ασκητεύανε. Η ομάδα αποφασίζει πριν αφήσει το εσωτερικό της σπηλιάς να πραγματοποιήσει μια συνεδρία ITC με Spirit Box. Αυτή η συσκευή σας διευκολύνει για να μιλήσετε. Σ' ακούμε. Σε ακούμε καθαρά. Εσύ μας ακούς? Αυτή εδώ η σπηλιά τη χρησιμοποιούσαν ασκητές. Ήταν εδώ καλόγεροι. Είχαν έρθει εδώ άνθρωποι και σκάψανε τη σπηλιά. Με μηχανήματα. Ποιοι είχαν έρθει και είχαν σκάψει τη σπηλιά εδώ πέρα? Ήταν Έλληνες. Ήταν Αμερικάνοι. Πόσοι είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή? Τρεις. Τ' άκουσες. Μάγια. Τρεις. Μπορείς να πεις τα ονόματά μας? Μπορεί κάποιος από εσάς να πει τα ονόματά μας? Δεν είσαι επικίνδυνο το πει εδώ. Πώς με λένε? Είπες Γιάννη. Είπες Γιάννη. Είσαι μόνος σου? Εμένα με λένε Γιάννη. Αυτός που είναι δίπλα μου, δεξιά μου, πώς τον λένε?
Μετά και από τη συνεδρίαση με Spirit Box, στο εσωτερικό της σπηλιάς αποφασίζουμε να χρησιμοποιήσουμε την κάμερα τρισδιάστατης σάρωσης στην είσοδό της, αφήνοντάς την να καταγράφει με ένα EVP και ένα μαγνητόμετρο. Όπως και στο εσωτερικό της σπηλιάς, έτσι και εδώ η κάμερα τρισδιάστατης σάρωσης δεν κατέγραψε κάτι περίεργο και έτσι αποφασίζουμε να συνεχίσουμε στο ίδιο σημείο με μια συνεδρία EVP. Η ατμόσφαιρα αυτή τη στιγμή είναι πολύ ήρεμη. Είσαι εδώ κοντά μας. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται μια απότομη και έντονη ηλεκτρομαγνητική μεταβολή. Εάν θέλεις να απαντήσεις σε κάτι από αυτά που σε ρώτησα, πλησίασε αυτή τη συσκευή και αυτή τη συσκευή στο δεξί μου χέρι. Να μπορέσουμε να καταλάβουμε ότι είσαι εδώ. Ο ανιχνευτής ηλεκτρομαγνητικών μεταβολών ξεκινάει και δείχνει μικρές ηλεκτρομαγνητικές διακυμάνσεις, όπου στη συνέχεια κορυφώνονται και διαρκούν για αρκετά δευτερόλεπτα. Να τονίσουμε ότι κανείς από τα μέλη της ομάδας δεν κρατάει πάνω του οποιαδήποτε ηλεκτρονική ή ηλεκτρική συσκευή που θα ήταν ικανή να προκαλέσει τις συγκεκριμένες ηλεκτρομαγνητικές μεταβολές. Είσαι δίπλα σε μένα. Εάν είσαι δίπλα σε μένα, άνοιξε... Είσαι γυναίκα ή άντρας? Αν είσαι άντρας, αναβόσβησε τα λαμπάκια. Είσαι άντρας? Θέλεις να σου κάνω και άλλες ερωτήσεις? Θέλεις να μάθω? Δεν θέλεις να φύγουμε, έτσι? Θέλεις να κάτσουμε εδώ? Παιδιά, όσο περίεργα και αν το ακούτε, νιώθω ωραία. Νιώθω καλά αυτή τη στιγμή. Θέλεις να μου κάνεις κακό? Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και ενώ ο Θοδωρής περιγράφει την ατμόσφαιρα που νιώθει κατά τη διάρκεια της συνεδρίας EVP στα υπόλοιπα μέλη της ομάδος που βρίσκονται σε απόσταση πίσω από τη Wide Spectrum κάμερα, καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο. Να τονίσουμε ότι το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο καταγράφηκε μόνο από το φορητό ψηφιακό εγγραφέα που κρατάει στο αριστερό του χέρι ο Θοδωρής και όχι από το μικρόφωνο της Wide Spectrum κάμερας. Νιώθω καλά αυτή τη στιγμή. Θέλεις να μου κάνεις κακό? Αν νιώθεις φόβο, επίσης μπορείς να πλησιάσεις για να το καταλάβουμε, για να μην σε ενοχλήσουμε. Δεν θέλουμε να σε ενοχλήσουμε. Ωραία. Κίνηση. Αυτή ήταν και η τελευταία συνεδρία της ομάδος στους χώρους της σπηλιάς
και αποφασίζουμε να κινηθούμε στη σύραγγα, όπου βρίσκεται αριστερά σε απόσταση κάποιων εκατοντάδων μέτρων. Απόλυτη ησυχία. Με την είσοδο της ομάδος και αφού έχει φτάσει στα μισά της διαδρομής προς το τέλος της σύραγγας, καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου ακούγεται μία ανθρώπινη ομιλία. Είναι κάποιος εδώ μαζί μας αυτή τη στιγμή? Εάν ναι, έχει το ελεύθερο να επηρεάσει μία από τις δύο συσκευές που κρατάω στα χέρια μου και έτσι με αυτόν τον τρόπο να δηλώσει την παρουσία του. Ό,τι είναι δεν χρειάζεται να φοβάται. Δεν επιθυμούμε να βλάψουμε κανέναν, ούτε κάτι να μας βλάψει. Έχουμε έρθει ειρηνικά. Να αποσβήνει. Είχαν έρθει εδώ οι άνθρωποι και σκάψαν με μηχανήματα αυτό εδώ το τούνελ, αυτή εδώ τη σύραγγα. Εάν ναι, αναβόσβησε τα λαμπάκια σε αυτή τη συσκευή. Ή μπορείς να μιλήσεις στο μικρόφωνο της συσκευής που κρατάω στο αριστερό μου χέρι με το κόκκινο φωτάκι. Μπορείς να ξανακάνεις τη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι να αναβοσβήσουν τα λαμπάκια της, να την επηρεάσεις? Εάν ναι, κάντο. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου μοιάζει να ακούγεται μία γυναικεία φωνή να λέει «Άσε με». Χρειάζεται να τονίσουμε ότι το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο καταγράφηκε μόνο από τον φορητό ψηφιακό εγγραφέα ήχου που κρατάει ο Γιάννης στο αριστερό του χέρι. Η ομάδα αποχωρεί από την αριστερή σύραγγα και οδεύει προς τη δεξιά σύραγγα ως τελευταίο προορισμό για τη βραδινή της έρευνα. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Το άκουσα κι εγώ. Τι άκουσατε? Ένα σαν ήχο, ένα σαν να κάτι να κούμπησε. Ένα... σαν πάτημα βαρύ.
Εάν είναι κάποιος εδώ, μπορεί να επηρεάσει τη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι και να αναβοσβήσει όλα τα λαμπάκια. Σιγά σιγά πάμε προς τα έξω. Υπάρχουν τόποι που προκαλούν το δέος και έχουν τη δύναμη να επηρεάζουν τον επισκέπτη. Το σπήλαιο των Αμόμων είναι ένας τέτοιος χώρος με μακρά ιστορία, εμπλουτισμένη από τις περίεργες ιστορίες των ανθρώπων. Το Πεντελικό είναι ένας τόπος δύναμης τελικά, που σε οθεί να το εξερευνήσεις. Στο παρόν όμως, χρειάζεται να κινηθούμε αρκετά μακριά από το όρος των Αμόμων, σε έναν άλλο προορισμό.